Δείτε πόσο λαχταριστό είναι, βλέπετε, και το σπάω. Αφράτο, μπόλικο τυράκι, βουτυρένια υφή και είναι ένα μικρό αριστούργημα. Και ελάτε να το δοκιμάσω. Μπισκότο, απίστευτα νόστιμο. Κόλλα πέντε αλμπίνα, κόλλα πέντε αλμπίνα, μπράβο σου. Το καλύτερο που έχετε φάει, ever. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα, τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο αφράτα, τα πιο λαχταριστά, βουτυράτα τυροπιτάκια κουρού με πλούσια γεύση πικάντικης φέτας, ανθότυρου και παρμεζάνας. Κατάλληλα για όλες τις ώρες της ημέρας. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή, τυροπιτάκια κουρού με παρμεζάνα, για το ζυμάρι θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μου, ένα κοταλάκι του γλυκού baking powder, 100 γραμμάρια βούτυρο αγελάδας, 150 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι, 2 κουταλιές της σούπας παρμεζάνα τριμμένη, 50 ml λάδι, μαύρο πιπέρι και λίγο αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας για το ζυμάρι. Τα υλικά για την γέμιση είναι 250 γραμμάρια φέτα πικάντικη, 100 γραμμάρια ανθότυρο, 50 γραμμάρια παρμεζάνα τριμμένη, ένα αυγό, μερικά κλωναράκια φρέσκο δυόσμο και φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι. Και ξεκινάμε με το ζυμάρι. Μέσα σε μία λεκάνη βάζω το βούτυρο, το οποίο πρέπει να είναι στη θερμοκρασία δωματίου, δηλαδή μαλακό. Βλέπετε ότι μπορώ και το σπάω με μία σπάτουλα. Το κρύο βούτυρο δεν σπάει έτσι. Βάζω μέσα το γιαούρτι, λίγο αλάτι, πιπέρι, ανακατεύω με βοήθεια μιας σπάτουλας. Όσο γίνεται να ομογενοποιηθούν αυτά τα δύο υλικά. Αφού το έχουμε ανακατέψει, βούτυρο με γιαούρτι και μαύρο πιπέρι, προσθέτω 50 ml λάδι μέσα. Επίσης το ανακατεύω. Ρίχνουμε 2 κουταλιές της σούπας παρμεζάνα τριμμένη. Ανακατεύω. Και θα αρχίζω σταδιακά να προσθέτω το αλεύρι μας. Πριν όμως το αλεύρι θα βάλω ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder. Θα το ανακατέψω και θα αρχίζω να το προσθέτω. Και θα ανακατεύω σιγά σιγά μέχρι να σχηματίσω ένα ζυμαράκι. Θα το ανακατέψω με σπάτουλα για ακόμα λίγο και μετά θα το ζυμώσω λιγάκι με τα χέρια. Για να γίνει το ζυμάρι μας μπισκοτένιο, τραγανό, δεν χρειάζεται πολύ ζύμωμα. Σε αυτό εδώ το σημείο θα αρχίζω να ζυμώνω λιγάκι με τα χέρια, έχω βάλει τα γάντια και αρχίζω και μαζεύω το ζυμάρι μου. Αυτά τα υλικά που σας δίνω είναι για 20 τυροπιτάκια. Μαζεύουμε, ενσωματώνουμε το αλεύρι μέσα. Βλέπετε ότι εγώ ζυμώνω πολύ απαλά, δεν πιέζω πάρα πολύ.
βάζω το τελευταίο αλεύρι και όπως είναι το βάζω πάνω στην επιφάνεια εργασίας, στο ξύλο και απλά θα μαζέψω όλο αυτό το αλεύρι που είναι πάνω στο ξύλο για να το ενσωματώσω. Βλέπετε ότι το μαζεύει όλο, πλέον δεν κολλάει στα χέρια, δεν κολλάει, βλέπετε έχω βγάλει τα γάντια και θέλω να σας δείξω πώς είναι το ζυμάρι. Βλέπετε πώς είναι, δεν κολλάει καθόλου. Και όπως είναι, το τυλίγω μέσα σε μία μεμβράνη για να το βάλω για μισή ώρα στο ψυγείο. Όσο το ζυμάρι μας θα είναι στο ψυγείο και θα φτιάξουμε και τη γέμιση, βάζω το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στον αέρα. Και τώρα ελάτε να φτιάξουμε τη γέμισή μας. Πάμε τη φέτα με το πιρούνι, λιώνουμε λιγάκι. Αφού έχουμε ετοιμάσει τη φέτα, βάζουμε 100 γραμμάρια ανθότυρο, που επίσης σπάμε με το πιρούνι. Σπάει πολύ εύκολα, ανακατεύουμε. Προσθέτουμε μέσα 50 γραμμάρια παρμεζάνα τριμμένη. Ανακατεύουμε επίσης. Μέσα σπάμε ένα αυγό. Φρέσκο τριμμένο μαύρο πιπέρι. Ψιλοκομμένο φρέσκο δυόσμο. Και ανακατεύουμε όλα πολύ καλά για να παντρευτούν όλα τα υλικά, όλα τα τυριά. Είναι έτοιμη η γέμισή μας. Τα αφήνουμε στην άκρη μέχρι να ξεκινήσουμε να πλάθουμε τα τυροπιτάκια μας. Έχουν περάσει 30 λεπτά. Βγάζουμε το ζυμάρι μας. Φτιάχνουμε ένα μπαστούνι. Θα κόψω στη μέση για να μου είναι πιο εύκολο να φτιάχνω το μπαστούνι. Βλέπετε πώς έχει γίνει το ζυμάρι μέσα. Έχει ξεκουραστεί. Και θα κόψουμε σε 20 κομμάτια. Το κάθε κομμάτι σε 10 δηλαδή. Έκανα λοιπόν ένα μπαστούνι. Το κόβω στη μέση και στα 5. 1, 2, 3, 4, 5. Κάνουμε μπαλίτσες, τις βάζουμε στην άκρη. Ωραία. Και το ίδιο κάνω με και το δεύτερο μπαστούνι. Στη μέση. 1, 2, 3, 4, 5. Και έτσι κάναμε 20 μπαλίτσες και θα μας βγουν 20 τυροπιτάκια κουρού. Ελαφρώς το πιέζω, όχι πολύ. Παίρνουμε το πρώτο μπαλάκι. Μπορείτε να το ανοίξετε στο χέρι, έτσι. Μπορείτε όμως με ένα εργαλείο που είναι αυτό εδώ. Αλλά νομίζω ότι στο χέρι είναι καλύτερα. Βάζουμε, κλείνουμε. Λοιπόν, και το φιξάρουμε με ένα πυρουνάκι. Και είναι έτοιμο. Με το ίδιο τρόπο ανοίγουμε όλα τα υπόλοιπα. Για να είναι πιο αφράτα δεν πρέπει να τα πιέζουμε πάρα πολύ το ζυμάρι, είπαμε αυτό, έτσι. Φιξάρουμε. Και συνεχίζω με το ίδιο τρόπο τα υπόλοιπα. Δεν σας δείχνω κάτι καινούριο, όλες μας τα ξέρουμε πολύ καλά.
στρώνουμε. Εδώ έχω έναν κρόκο αυγού. Βάζω ένα κουτάλι της σούπας γάλα. Ανακατεύω. Και αλήφω. Και σουσαμάκι. Αν θέλουμε, προαιρετικά είναι αυτό. Άμα δεν σας αρέσει, μην το βάζετε, αλλά κουρού χωρίς σουσαμάκι, για μένα, συγγνώμη, το προτιμώ έτσι, ο καθένας με τα γούστα του. Και μπαίνει στο φούρνο. Καλή μας επιτυχία! «30 λεπτά, 180 βαθμούς με αέρα». Καλή επιτυχία! Πέρασαν λοιπόν περίπου 30 λεπτά. Πάλι αριστούργημα φτιάξαμε. Τι κάνουμε σε αυτό το κανάλι? Όλο αριστουργήματα και αριστουργηματάρες. Και θα το βάλουμε τώρα πάνω στη σχάρα για να κρυώσουν. Και για να κρυώσουν και από κάτω και να μείνουν τραγανά, να τα βάλουμε πάνω στη σχάρα και δείτε πόσο λαχταριστό χρώμα έχουν. Απίστευτο. Και ήρθε η ώρα να το σερβίρουμε λιγάκι ωραία, εδώ στο ξύλο. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω και να σας δείξω πώς είναι μέσα. Καταπληκτικά. Μυρίζει βούτυρο, μυρίζει τυρί, δηλαδή ό,τι καλύτερο μπορούμε να φτιάξουμε για την οικογένειά μας την Κυριακή. Γρήγορα και το ένα που θα σας δείξω. Να βάλουμε μερικά κλωναράκια φρέσκο δυόσμο. Ελάτε τώρα το ένα, θα το ανοίξω και να σας δείξω. Δείτε πόσο λαχταριστό είναι, βλέπετε, και το σπάω. Μπόλικο τυράκι, βουτυρένια υφή και είναι ένα μικρό αριστούργημα. Και ελάτε να το δοκιμάσω. Μπισκότο, απίστευτα νόστιμο. Ελπίζω να ακούτε στο μικρόφωνο αυτό χρούτς που κάνει. Εννοείται, κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα, μπράβο σου. Καταπληκτικό. Το καλύτερο που έχετε φάει ever. Αν σας αρέσει η συνταγή, εννοείται ότι θέλουμε like και όλα τα σχετικά. Και εννοείται ότι θα μιλήσουμε. Εδώ έχει μείνει ένα μικρό κομματάκι, εγώ θα το φάω γιατί είναι η τύχη μου. Χωρίς τυρί της έδωσα την ουρίτσα. Καταπληκτικό. Το πιο σπιτικό, το πιο ζεστό, το πιο νοσταλγικό, όμορφο έδεσμα των παιδικών μας χρόνων είναι τα τυροπιτάκια κουρού φυσικά. Δεν πιστεύω να υπάρχει άνθρωπος που δεν τα τρώει, μόνο εκείνοι που τους απαγορεύεται να τρώνε φέτα. Μόνο έτσι, αν έχουν αλλεργία και κάποιο πρόβλημα στην φέτα. Κατά τα άλλα, πιστεύω ότι σαν γεύση είναι κάτι το οποίο ταιριάζει σε όλους. Εκτός αν είναι κάποιος τόσο ανάποδος που δεν θέλει να το φάει. Πλάκα κάνω, μην το παίρνετε προσωπικά. Λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Είδατε, το ζυμάρι είναι μπισκοτένιε, εντελώς μπισκοτένιε, πιστέψτε με, όταν θα τα φτιάξετε με αυτή τη συνταγή, θα καταλάβετε πόσο μπισκοτένια είναι το ζυμάρι, αρκεί να μην το ζουλάτε πάρα πολύ όταν το ζυμώνετε, δηλαδή απαλά. Λοιπόν, τώρα, τι μπορούμε να αντικαταστήσουμε? Να αντικαταστήσουμε την παρμεζάνα, εντάξει, εγώ είχα αυτή τη συνταγή, ήθελα να την κάνω αυτή, να σας την δείξω. Από εκεί και πέρα είναι
Και το κεφαλοτήρι ελληνικό είναι ό,τι πρέπει. Ένα σκληρό τυρί θα βάλετε και είναι, τι να σας πω, είναι πολύ πλούσια γεύση τυριού, γιατί έχει και μέσα στο ζυμάρι, και ας είναι λίγα, μόνο 2 κουταλιές της σούπας, και φυσικά όλη αυτή την πλούσια γέμιση με τυριά. Και πολύ σημαντικό είναι το ανθότυρο που εξοδετερώνει αυτή την πικάντικη φέτα. Παραμένει πικάντικη μεν, αλλά είναι πολύ πιο ευχάριστη μέσα όταν το δαγκώνεις και το τρως. Αν δεν θέλετε να βάλετε φρέσκο δυόσμο, να βάλετε το ξηρό, λιγότερο όμως. Εγώ πήρα 4 κλωναράκια, το έχω στον κήπο μου, στο 3ο όροφο στα Πατήσια, μια χαρά τον έχω, λοιπόν, και το ψιλοέκοψα. Αν δεν σας αρέσει η γεύση δυόσμου μέσα στα τυροπιτάκια, μέσα στη γέμιση, αντί για δυόσμο μπορείτε να βάλετε τη ρίγανη ή το θυμάρι. Επίσης, πάρα πολύ του πάει. Επίσης, μέσα στη γέμιση, αντί για παρμεζάνα, θα βάλετε κεφαλοτήρι που θα προτιμήσετε εσείς. Ψήσιμο στον αέρα αυτή τη φορά. Ξέρετε, εγώ σπάνια χρησιμοποιώ αέρα, αλλά για αυτά χρειάζεται, γιατί αρπάζει γρήγορα, δεν προλαβαίνει να ποτίσει από την υγρασία στα τυριά που έχει όλο το ζυμάρι και παραμένει μπισκοτένιο. Απλά δείτε το, τη δική σας κουζίνα, 25 ή 30 λεπτά. Εγώ εν τέλει το άφησα 26 στους 180 στον αέρα. Αν χρειάζεστε λιγότερο χρόνο, δείτε μέσα στο φούρνο, αν θα το ανοίξετε δεν πειράζει, δεν είναι παντεσπάνι για να μας κάτσει. Λοιπόν, θα ανοίξετε το φούρνο, θα δείτε αν σας αρέσει το χρώμα, τελείωσε. Εκεί μπορείτε να κλείσετε και να τα βγάλετε. Εξαρτάται, δηλαδή είναι πόσο ωραίο χρώμα θα πάρει, γιατί το ζυμάρι γύρω-γύρω είναι πάρα πολύ λεπτό, δεν θέλει πολλή ώρα στο προθερμασμένο φούρνο, έτσι. Λοιπόν, οπότε βλέπετε και αποφασίζετε αν θα το βγάλετε ή αν δεν θα το βγάλετε. Από εκεί και πέρα, το σουσάμι είναι κάτι το οποίο είναι προαιρετικό. Αν σας αρέσει το βάζετε, αν δεν σας αρέσει δεν το βάζετε. Είτε έτσι είτε αλλιώς θα είναι πεντανόστιμο. Δεν αλλάζει για πολύ αυτή η συνταγή, το μόνο που θέλω να σας πω, αν η οικογένειά σας είναι μεγάλη και τα 20 τεμάχια δεν είναι αρκετά ή έχετε ένα μικρό παιδί που θέλετε να το βάζετε στο κολατσό του για το σχολείο, κάντε διπλή δόση. Σε αυτή την περίπτωση, σε αυτά τα τυροπιτάκια, έτσι, μπορείτε να κάνετε διπλή δόση ακριβώς, έτσι. Λοιπόν, μη φοβηθείτε, δεν θα το χαλάσετε. Και εδώ τελειώνω. Εννοείται ότι περιμένω το like σας και να προωθείτε το βίντεο, να δουν περισσότερος κόσμος, και εσείς αν έχετε φτάσει εδώ και είστε απλά επισκέπτες του καναλιού, αν έχετε αποφασίσει να εγγραφείτε, πολύ θα χαρώ. Άρα εγγραφή, καμπανάκι, like, σχόλιο, προώθηση. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα. Ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, Πελοπίδα, το Κοτέτσι, την Λίζα. Τη Λίζα. Τον Οπερατέρ. Και σας αποχαιρετάμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Να μου είστε καλά. Γεια σας.